Να σας θυμίσω λοιπόν ότι το Σαββατοκύριακο πριν από εκείνη την ενημέρωση που είχα από την εισαγγελέα του Αρείου Πάγου για το τι μέλη γενέστε σε σχέση με την πορεία μιας δικογραφίας, είχαν προηγηθεί δημοσιεύματα στον τύπο σύμφωνα με τα οποία υπήρχε φάκελος ο οποίος ενέπλεκε πρώην υπουργούς αλλά και πρωθυπουργούς της χώρας στο μεγάλο σκάνδαλο Νοβάρτης. Και είχα υποχρέωση ως κυβερνητικός εκπρόσωπος και ως υπουργός επικρατείας να ενημερωθώ για ζήτημα το οποίο αφορούσε ευθέως, κύριε Υπουργέ, τη λειτουργία του πολιτεύματος, όχι ως προς την ουσία της δικογραφίας, κύριε Υπουργέ. Όχι ως προς την ουσία της δικογραφίας, αλλά ως προς την ύπαρξη δικογραφίας, η οποία αφορούσε το σύνολο του πολιτικού συστήματος. Το κάνατε χειρότερο. Σας είπα ότι το κάνατε χειρότερο. Ξέρετε γιατί το κάνατε χειρότερο? Γιατί ομολογήσατε ευθεία παράβαση του Συντάγματος. Διαπράξατε ευθεία παράβαση του Συντάγματος. Ξέρετε ποια είναι αυτή? Το Σύνταγμα λέει ότι όταν δικαστική λειτουργεί σε μία έρευνα που διεξάγουν, συναντήσουν όνομα πολιτικού, αποστέλουν αμελητή την υπόθεση στη Βουλή. Λοιπόν, δεν προβλέπεται από το Σύνταγμα διαδικασία όπου ο κυβερνητικός εκπρόσωπος πάει στο δικαστήριο για να ενημερωθεί. Διότι αυτό σημαίνει παραβίαση της ανεξαρτησίας των εξουσιών. Λοιπόν, όλη σας τη ζωή αγνοείτε ότι αυτό το Σύνταγμα επιβάλλει τον διαχωρισμό και την ανεξαρτησία των εξουσιών. Γι' αυτό τα έχει νομοθετήσει αυτά. Αλλά επειδή θέλατε να τα καταπατήσετε, επειδή στήσατε δισκευωρία και επειδή θέλατε να οδηγήσετε στα δικαστήρια ανθρώπους χωρίς στοιχεία, καταλύσατε κάθε έννοια διάκρισης των εξουσιών.